Καλή σας ημέρα φίλοι μου και φίλες από το μοναστήρι των Αγίων Αυγουστίνου, Επισκόπου Ιππώνος και Σεραφείμ του Σάροφ, εδώ στο Τρίκορφο Φωκίδος. Είμαστε στην αυλή του μοναστηριού μετά τη Θεία Λειτουργία. Η μέρα σήμερα είναι Τρίτη πρωί, λειτουργούμε κάθε μέρα στο μοναστήρι, μνημονεύουμε τα ονόματά σας, προσευχόμεθα για εσάς, για όλο τον κόσμο, αλλά και για εμάς τους αμαρτωλούς και αναξίους. Μετά τη Θεία Λειτουργία πίνουμε εδώ ένα καφεδάκι και ευχόμεθα ό,τι το καλύτερο σε εσάς και να ευχόμεθα να έχουμε όλοι μας έναν καλό παράδεισο, να κερδίσουμε τη Βασιλεία του Θεού. Θα ήθελα, αδελφοί μου, εχθές Δευτέρα απόγευμα είχαν έρθει, πέρασαν κάποια ραντεβού που είχα, διότι έρχεται κόσμος και με βλέπει, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ, αναγκαζόμεθα και βάζουμε ραντεβού, ώστε να έχουμε το χρόνο να μιλούμε και να συζητούμε. 3 λοιπόν ζευγάρια παντρεμένα μέσα στον ίδιο χρόνο θέλουν να χωρίσουν. Και μου είπανε ότι έκαναν λάθος επιλογή. Μα κανείς προσέχει πριν κάνει λάθος και προσέχει το τι ακριβώς παίρνει, το τι ακριβώς αγαπάει, προσέχει ακριβώς το τι επιλέγει. Οι λάθος επιλογές πληρώνονται. Και τους είπα, έτσι θα σας μεταφέρω λίγο το διάλογο που έκανα, ότι κάνατε το ένα λάθος που ήταν να παντρευτείτε και λάθος επιλογή. Έχετε σκεφτεί μήπως ο χωρισμός είναι ένα δεύτερο και μάλιστα μεγαλύτερο λάθος? Λοιπόν, επειδή αδέλφια μου έχω δει όλα αυτά τα 40 χρόνια που είμαι κληρικός, έχω δει πάρα πολλά πράγματα και έχω ακούσει. Θα σας περιγράψω ένα ζευγάρι το οποίο είχαν παιδάκια και αποφάσισαν να χωρίσουν. Όταν ήρθαν λοιπόν και με βρήκαν και μου είπαν ότι χωρίζουν, τους είπα και τα παιδιά, λέει είναι εδώ το ένα παιδί μονάχα, ο Κωστάκης ας πούμε ένα όνομα, τυχαίο. Λέω Κώστα μου, δεν έχεις πρόβλημα παιδί μου που χωρίζουν οι γονείς σου? Μου λέει όχι πατέρα μου, διότι με πήγαν και σε παιδοψυχολόγο και μου εξήγησαν ότι όπως εγώ είμαι φίλος με ένα άλλο παιδί και παίζω, είμαστε μαζί φίλοι, αλλά κάποια στιγμή διαφωνούμε, τσακωνόμαστε και χωρίζουμε τη φιλία μας και δεν συνεχίζουμε την πορεία μαζί, έτσι και η μαμά με τον μπαμπά ήταν 2 καλοί φίλοι, αλλά δεν μπορούν να συνεχίσουν μαζί την πορεία. Αλλά θα σε αγαπάνε και οι δυο και θα σε προσέχουν. Και έτσι κατάλαβα, μου λέει με αυτό που μου είπε ο παιδοψυχίατρος και ο παιδοψυχολόγος, κατάλαβα ότι μπορώ να αποδεχτώ αυτό που κάνουν οι γονείς μου. Κοιτάω τους γονείς, λέω εσείς δεν σκέφτεστε το παιδί? Μα μου λέει όπως βλέπετε το παιδί το έχει αποδεχτεί. Τους λέω τότε σας παρακαλώ βγείτε έξω από το εξομολογητήριο, θέλω να μείνω μόνος μου με το παιδί. Το παιδάκι ήταν 12 ή 13 ετών. Του λέω Κώστα μου, δεν σε πιστεύω και ούτε αισθάνομαι ότι μου λες αλήθεια. Μου λέει γιατί πάτερ? Λέω δεν πονάει η ψυχούλα σου παιδί μου που χωρίζουν οι γονείς σου? Και τι γυρίζει και μου λέει αδέλφια μου, μου λέει γέροντα τι να σας πω, αυτά μου είπε ο παιδοψυχολόγος, εμένα όμως η ψυχούλα μου μέσα πονάει και θα σας κάνω τη φωνή του αδέλφια μου. Πονάω γέροντά μου, πονάω και αρχίνησε να κλαίει. Έχει πάρει η μάνα μου και ο πατέρας μου ένα μαχαίρι, μου το έχουν μπήξει στην καρδιά και μου το γυρίζουν και όσο το γυρίζουν πονάω, δεν αντέχω, δεν θέλω να τους το πω όμως, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Εγώ έχω 2 πόδια, τη μάνα μου και τον πατέρα μου, με τα 2 πόδια περπατάω, μου κόβουν σήμερα το ένα πόδι και θα είμαι σε όλη τη ζωή μου κουτσός, χωρίς να έχω τα 2 πόδια που είναι η μάνα και ο πατέρας για να βγω σωστός άνθρωπος στην κοινωνία. Τι να τους πω πάτερ, με κάνουν ανάπηρο. Και πέφτει το παιδάκι πάνω μου και με αγκαλιάζει.
βοηθήστε με. Εκείνη την ώρα απ' έξω οι γονείς από το εξομολογητήριο ανοίγουν απότομα την πόρτα. Βλέπουν το παιδί τους σε αυτά τα χάλια. Λέω, αυτό ήτανε που σας είπε ότι το αποδέχτηκε και έκανε ότι του είπε ο παιδοψυχολόγος? Έτσι θεραπεύεται η ψυχή του παιδιού. Και το βλέπει ο πατέρας, γιατί ο πατέρας ζητούσε να χωρίσει, και της λέει, γυναίκα, πάμε. Δεν θα μείνει το παιδί μας με ένα πόδι. Θα πορευτεί στη ζωή του με 2 πόδια. Δεν θα πορευτεί ανάπηρο. Και του λέω ακριβώς, μείνετε μαζί προς χάριν του παιδιού σας. Ταπεινωθείτε. Μην είστε εγωιστές, γιατί σήμερα δεν έχουμε διαζύγια δεν έχουμε διαζύγια διαφωνιών χαρακτήρα, αλλά έχουμε διαζύγια εγωισμών. Ταπεινωθείτε και μειώστε το εγώ σας. Μη θέλετε να γίνετε το δικό σας. Τα παιδιά σας σκοτώνετε και μου φέρατε το ένα μόνο σήμερα εδώ. Δεν βλέπω το άλλο παιδάκι που είναι πιο μικρό, τι και εκείνο υποφέρει. Φύγαν αγαπημένοι μου αδελφοί και φίλοι, και μέχρι σήμερα είναι μαζί. Και το παιδάκι πορεύεται στην κοινωνία. Εδώ πιο πάνω είναι το Μαλανδρίνο, οι φυλακές του Μαλανδρίνου. Στη Φωκίδα, στο νομό Φωκίδος, γιατί είμαστε στο τρίκορφο Φωκίδος που είναι το μοναστήρι μας. Εδώ που γιορτάζουμε το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται, τον Άγιο Σεραφείμ του Σαρόφ, και σας περιμένουμε. Θα χτυπήσουν τα 400 σήμαντρα και οι 62 καμπάνες, το θρυλικό καμπαναριό της Αγίας Σοφιάς που χτυπάει κάθε 5 χρόνια. Είναι ευκαιρία, γιατί θα ξαναχτυπήσει μετά το 2025, αν ζούμε με τη βοήθεια του Θεού και είμεθα καλά. Σας καλούμε λοιπόν να έρθετε εδώ στο μοναστήρι. Λίγο πιο πάνω όμως από τη Μονή είναι και οι φυλακές του Μαλανδρίνου. Κελιά εδώ μοναχών, κελιά εκεί φυλακισμένων. Και επειδή εξομολογούμε, εμείς στο μοναστήρι εξομολογούμε τις φυλακές Μαλανδρίνου, μπορώ να σας πω, οι 400 νέοι φυλακισμένοι που είναι, η πλειοψηφία αυτών είναι χωρισμένων γονιών. Αυτά τα παιδιά χωρίσαν οι γονείς τους σε μικρές ηλικίες και γι' αυτό βγήκαν κουτσένοντας στην κοινωνία, ανάπηρα στην κοινωνία, χωρίς στήριγμα και των 2 γονιών, με αποτέλεσμα να βρεθούν στις φυλακές. Μπλέξαν με διάφορα πράγματα. Σκότωσαν, ναρκωτικά, γιατί προσπαθούσαν να φτιάξουν το δικό τους κόσμο. Μην γίνεστε εσείς έτοιοι γονείς τα παιδιά σας να βγουν στην κοινωνία ανάπηρα και να περπατούν κουτσένοντας. Διότι ένα παιδί που έχει και τους 2 γονείς δίπλα του και συμβιώνουν με ταπείνωση και με αγάπη, αυτοί οι γονείς βγάζουν σωστά παιδιά στην κοινωνία, διότι ορθοποδούν κανονικά και περπατούν. Μην γίνεστε έτοιοι τα παιδιά σας να βγουν κουτσένοντας μέσα στην κοινωνία. Θα μεταφέρουν τα ψυχικά τους προβλήματα μετά στις δικές τους οικογένειες, αλλά και σε όλη την κοινωνία μας. Αδελφοί μου, η αγάπη πάντα τα ξεχνά. Η αγάπη συγχωρεί. Η αγάπη ανέχεται. Όποιος αγαπά καταλαβαίνει το τι λέω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτή τη μικρή μας εκπομπή. Φίλοι μου, εκεί βλέπετε γράφει εγγραφή. Το βλέπετε? Όχι εδώ στον καφέ μου. Εκεί γράφει εγγραφή. Να γραφτείτε στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος και διαδώστε το. Και να γράφετε και σε ξένες γλώσσες. Ευχαριστώ όλους εσάς που συνεργάζεστε. Πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχεται στο κινητό σας η ειδοποίηση. Και σας περιμένω εδώ να πιούμε μαζί το καφεδάκι μας. Ένα πρωινό μετά την καθημερινή Θεία Λειτουργία. Να είστε καλά, ο Χριστός να σας ευλογεί όλους σας. Χαίρετε.